Αυτό που με τράβηξε περισσότερο είναι ότι ενημερώνομαι καθημερινά μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για τα πάντα, από τις εξελίξεις στο φυσικό αέριο μέχρι τις τελευταίες τάσεις της μόδας. Ο κόσμος της επικοινωνίας είναι ένας μαγικός κόσμος. Σου δίνει την ευκαιρία να εξελίσσεσαι συνεχώς μέσα από νέες προκλήσεις, να δημιουργήσεις ιστορίες και να γνωρίζεις νέους ανθρώπους και οργανισμούς. Είχα δει μια αγγελία, έστειλα βιογραφικό, έκανα τη συνέντευξη και πήρα τη θέση. Στην πραγματικότητα, η εργοδότηση μου στην Action θα έλεγα ότι ήταν μια καρμική επιλογή. Οι κουβέντες που κάναμε με τον Τόνι Χριστοδούλου, τον ιδρυτή της Action, που μας έλεγε «Κορί, κάμε ένα διάλειμμα και έλα να πιούμε μια ζιβανία». Θα χρειαζόταν όλο το βίντεο για να τα παριθμίσω. Αν έπρεπε να επιλέξω 3, θα έλεγα τα επικά εγγένεια του πρώτου καταστήματος H&M στην Κύπρο, το λαμπερό Gala Dinner για τα 20 χρόνια των υπεραγορών ΑΜΕΓΑ και η στρατηγική επικοινωνίας για να συστήσουμε στο κυπριακό κοινό την πρώτη τράπεζα σπέρματος και οαρίων, την Cryos International. Ο τρόπος που γίνεται το media monitoring. Παλιά έπρεπε να διαβάσεις ολόκληρον τον τύπο. Τώρα με ένα κλικ βρίσκεσαι σε μια πλατφόρμα και μπορείς να κατεβάσεις όλα τα δημοσιεύματα που θέλεις. Όταν πρώτο ήρθα στην Action, βρισκόμουν κρυμμένη πίσω από στίβες εφημερίδων και περιοδικών. Και τώρα σχεδιάζουμε integrated καμπάνιες και κάνουμε βιντεάκια σαν το σημερινό για Instagram και TikTok. Μου αρέσουν οι σχέσεις που αναπτύσσονται μεταξύ των συναδέλφων. Η Action είναι ένα μεγάλο σχολείο, μια δεύτερη οικογένεια. Αυτό που κάνει την Action να ξεχωρίζει είναι οι άνθρωποι που την αποτελούν, με πρώτο και σημαντικότερο τον αγαπημένο μας Τόνι. Να σχολάνουν στην ώρα τους και να έχουν μια ισορροπία μεταξύ προσωπικής ζωής και δουλειάς. Να μην φοβούνται να ρισκάρουν και να ξεπερνούν τα όρια τους, να αφιερώσουν χρόνο να γνωρίσουν την Action και την κουλτούρα της και το κυριότερο, να έχουν επιμονή και υπομονή.